έχει προτεραιότητα, δεν ξέρω, ναι, προγράμμα. Συγγνώμη. Ποια προτεραιότητα, ρε Ιωάννα, στις διασταυρώσεις προηγείται αυτός ο οποίος θα ξεκινήσει πιο γρήγορα από τους άλλους. Νόμος αυτό. Είναι κάποια σημεία που δεν έχει κανένα stop και άμα δεν ξέρεις και τους δρόμους, τώρα αυτό παίζει ζάρια. Κάνεις το σταυρό σου. Ναι, δηλαδή τώρα εγώ έκοψα, Παναγία δεν έφαγα. Ιωάννα, άκουσε με λιγάκι, θα σε βγάλω εγώ. Δεν είναι τυχαία σου λέω κάνεις το σταυρό σου, γιατί κάνοντας το σταυρό σου είναι το δεξί σου χέρι. Προτεραιότητα έχεις αυτός που είναι στα δεξιά σου. Λοιπόν, ο στόχος της σημερινής εκπομπής, του σημερινού podcast, είναι μέχρι να τελειώσει να έχει φτάσει σώα και αυλαφής η Ιωάννα στο σπίτι της και δεν κάνω πλάκα. Αλλά πριν αρχίσω να καλησπερίζω και να σας λέω διάφορα τι θα κάνουμε σήμερα, μου επιτρέπετε να κάνω κάτι, μου επιτρέπετε? Άντε να σου επιτρέψουμε. Ό,τι αγαπάς. Ακούστε αυτό. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Παγάκια ήταν, από ό,τι καταλάβατε. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Γεωργία που έφτιαξε αυτό το υπέροχο εξώφυλλο, την εξωφυλλάρα για το podcast. Ναι, ήταν τα παγάκια αυτό. Ήθελα να το οπτικοποιήσει. Αυτό θα το βάλουμε στην εισαγωγή. Έχει μπει ήδη, γράφουμε, Ιωάννα. Λοιπόν, και σήμερα να καλησπερίσω την Ιωάννα Δημουλή και τον Αλέξανδρο Φερτάκη και εμένα τον Τζιμιγία που σας μιλάμε στα μικρόφωνα και να σας ευχαριστήσουμε για την υποδοχή, γιατί πραγματικά το ακούσατε, το απολαύσατε, το ξανακούσατε και ήδη παίρνω vibes για να μας δώσετε ιστορίες, αυτό που αναφέραμε στο podcast, και με χαροποιεί. Και να αρχίσω λέγοντας ότι σήμερα έχουμε ωραίο θέμα, το οποίο θα το δώσω την πάσα κατευθείαν στον Άλεξ να μας το πει τι θα κάνουμε σήμερα. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρετε Τζίμι και Ιωάννα και αγαπητοί ακροατές. Καλησπέρα. Σημερινό θεματάκι, το οποίο αφορά φοιτητές κατά βάση, αλλά όχι και μόνο, και άλλους όσους θέλουν να κάνουν το σπίτι έτσι έναν πιο προσωποποιημένο, προσωπικό και οικείο χώρο. Λοιπόν, όπως γνωρίζουμε, η διακόσμηση του σπιτιού μας μπορεί να είναι ένας διασκεδαστικός αλλά και δημιουργικός τρόπος να κάνουμε έναν χώρο πιο οικείο σε εμάς. Δηλαδή, νομίζω ότι είναι σημαντικό έναν χώρο στον οποίο ζούμε να βλέπουμε πράγματα που μας αρέσουν, να νιώθουμε άνετα μέσα σε αυτόν, έτσι δεν είναι? Ειδικά όταν συγκατοικείς με κάποιον, θέλεις να έχεις ένα χώρο δικό σου. Ναι, θέλουμε έτσι και τη δική μας πινελιά π.χ. Να πηγαίνεις και να αποσύρεσαι, ρε παιδί μου, σε έναν χώρο που αισθάνεσαι άνετα. Ξεκινώντας λοιπόν, μπορώ να πω ότι σήμερα σας έχουμε 10+1 και θα καταλάβετε γιατί το +1 tips. Όχι, δεν είναι απλά clickbait, υπάρχει λόγος για αυτό το +1. Ανυπομονώ να το ακούσω. Το +1. Ναι. Στο φυλάω για το τέλος. Καλύτερο απ' όλα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με τα πρώτα τρία. Λένε ότι η φωτογραφία είναι το να αποτυπώνεις μία στιγμή στο χρόνο την οποία δεν θα μπορείς να αναπαράξεις και να την έχεις ξανά ίδια ποτέ. Έτσι λοιπόν, το πιο σημαντικό θα έλεγα σαν πρώτο για να κάνουμε έναν χώρο πιο προσωπικό είναι να χρησιμοποιήσουμε φωτογραφίες και αφίσες. Μπορούμε είτε να φτιάξουμε ένα τοίχο φωτογραφιών είτε σαν κολάζ κάτι με φωτογραφίες από την οικογένειά μας, τους φίλους, αλλά και κάποιες στιγμές οι οποίες μετράνε για μας. Μια άλλη επιλογή επίσης για διακόσμηση, την οποία χρησιμοποιούσε και ένας φίλος φανατικά, είναι αφήσεις από αγαπημένες ταινίες, συγκροτήματα ή και έργα τέχνης για κάποιον ο οποίος ενδεχομένως έχει κάποιο ενδιαφέρον και προς αυτό. Ο φίλος είχε από συναυλίες, ήταν ενδιαφέρον τάτσι. Γελάω γιατί μου ήρθε μια στιγμή, δεν ξέρω για σας, να έχεις συγκάτοικο, να ανοίγεις το δωμάτιο τώρα, να μπαίνεις μέσα και να έχεις αφήσεις και φωτογραφίες από γνωστούς psycho killer. Charles Manson, Σεχίδης, ξέρεις κάτι τέτοιες οικογενειακές στιγμές και να είσαι, μάλλον πρέπει να την κάνω. Ναι, όχι, ωραία είναι να έχεις φωτογραφίες, εννοείται από συγγενείς, φίλους, αγαπημένα, εντάξει. Ειδικά αν είσαι φοιτητής, δίνουν και μια ταυτότητα και ένα τόνο, έτσι. Πάντως τις αφήσεις προτιμήστε φυσιολογικούς ανθρώπους. Ναι, μην ακούτε εμένα. Εγώ λέω βλακίες. Ναι, έτσι να μην είναι πολύ. Νομίζω ότι οι psycho killers και αυτοί είναι λίγο too much. Ναι, δώστε λίγο χρόνο πρώτα. Ειδικά για συγκάτοικες είναι too much, γιατί δεν νομίζω ότι θα βρείτε συγκάτοικο να κάτσει. Θα έχετε μια κάποια δυσκολία. Νομίζω και το feedback για σας δεν θα είναι ιδιαίτερα θετικό. Δεν θα ματσάρετε με πολύ κόσμο εύκολα.
Αλέξανδρε, αν προλάβουν να αφήσουν feedback. Είναι και αυτό. Σωστά. Για προχωρά. Το επόμενο είναι κάτι επίσης πολύ σημαντικό. Έχει να κάνει με το φως. Συγκεκριμένα με λαμπτήρες, φωτιστικά, οτιδήποτε. Είτε να είναι μια λάμπα γραφείου, είτε ένα πορτατίφ που λένε και στο χωριό μας, είτε οποιοδήποτε, εν πάση περιπτώσει, φωτιστικό. Είναι ιδανικό να χρησιμοποιούμε, είτε πρόκειται για φωτιστικά δαπέδου ή επιτραπέζι, είτε γενικά για του χώρου τις λάμπες, να προτιμάμε κάτι έτσι σε πιο θερμό φως, γιατί δημιουργεί μια άβρα ηρεμίας και μια οικία αίσθηση. Οπότε, ναι, μακριά από αυτές τις κρύες αποχρώσεις που παραπέμπουν σε νοσοκομείο. Ναι, εγώ το θερμό και το ψυχρό το φως δεν το μπορώ. Ειδικά τώρα από τότε που αλλάξαμε με τα λογόνα και αυτές τις λάμπες καταραμένες. Καθόλου. Ναι, δεν τα μπορώ. Δηλαδή δεν μπορώ. Θέλω ένα ουδέτερο φως ή αν να βάλω κανένα χρωματιστό έτσι τσαχπινιάρικο. Αλλά ναι, καταλαβαίνω πώς το λες με το θερμό. Έχει να είναι πιο ζεστό, ρε παιδί μου, να νιώθεις πιο ζεστό. Ναι. Νιώθω, όταν βάζουν το θερμό, ξέρετε πώς νιώθω. Νιώθω σαν κοτοπουλάκι που μόλις γεννήθηκε και με έχουν βάλει στη λάμπα και πρέπει να μεγαλώσω. Κάπως έτσι νιώθω. Γι' αυτό προτιμώ έτσι στο ουδέτερο. Είμαι ο Τζίμι και νιώθω κόζι. Ναι. Στην τοποθεσία σπίτι μου. Και το τρίτο και τελευταίο θα μπορούσα να πω είναι τώρα το do it yourself art, το DIY. Δηλαδή, ζωγραφίστε ρε παιδί μου, σχεδιάστε ένα δικό σου έργο τέχνης και βάλτε το ας πούμε σε μια κορνίζα ή φτιάξτε ένα κολάζ με αποκόμματα περιοδικά, καρτποστάλ, κάποια άλλα αναμνηστικά, έτσι κάτι όπως είπαμε και πιο πάνω με φωτογραφίες. Δηλαδή, μην ψάχνετε το τέλειο, βάλτε απλά συνδυάστε τις πραγματάκια ωραία που σας αρέσουν και φτιάξτε κάτι. Έτσι και λίγο αφηρημένη τέχνη. Σας έχω ιδέα τρελή και σας έχω και ιστορία πάνω σε αυτό. Σε αυτό ακριβώς που λες. Συγκατοικούσα εκείνη την περίοδο. Πραγματικά έκανα αυτό που λες. Έψαχνα να διακοσμήσω το δωματιάκι που είχα τότε, που συγκατοικούσα. Και ήταν τότε στα φορέτα του, νομίζω, ο Σπύρος Σούλης. Σχεδιαστής αυτός ο designer που έκανε τα σπίτια, άλλαξε το και τέτοια τέλος πάντων. Και είχε μια ιδέα πολύ ωραία που ήταν να έπαιρνες ένα αφρό, από αυτό το αφρολέξιμο που βάζεις στα μαξιλάρια και σε αυτά. Ναι. Και να έπαιρνες ένα ύφασμα κουρτίνας, κάτι τέτοιο, και να το τυλίγες όλο γύρω-γύρω και να το κάνεις κάδρο. Και είχα πάει στο IKEA και είχα κόψει 1 μέτρο, ξέρω εγώ, ύφασμα. Ένα παρδαλό εντωμεταξύ τελείως γουέρνικα η φάση από χρώματα κλπ. Και πήγα σε ένα μαγαζί που πουλάγε τέτοια πράγματα, έφτιαχνε τέτοια πράγματα και αφού ταλαιπωρήθηκα να βρω πού πρέπει να πάω, γιατί δεν ήξερα πού πρέπει να πάω, κατάφερα και μου κόψανε ένα κομμάτι τέλος πάντων, το έβαλα και ήταν ένα φανταστικό αποτέλεσμα, γιατί θυμάμαι κάθε φορά που ερχόντουσαν στο χώρο, τους έκανε, ξέρεις, πολύ μπαμ, ότι αυτό, ξέρεις, είναι από το IKEA, ξέρεις, όλοι πλέον στα σπίτια μας έχουν πράγματα από το IKEA και κάνουν μπαμ ότι είναι από το IKEA, αλλά επειδή ήταν διαφορετικό κόνσεπτ δεν καταλάβανε, ξέρεις, το βλέπανε πρώτη φορά και τους άρεσε. Είναι πολύ ωραία ιδέα αυτή να την κάνετε πάντα που γουστάρετε, να βάλετε έτσι ένα αφρολέξ με μια κουρτίνα ή φάσμα από κουρτίνες να περισσεύει, τέτοια ρετάλια, και να το βάλετε στον τοίχο. Θα κάνουμε και ένα βιντεάκι λογικά, όπως πάμε, διακόσμησέ το με τον Jimmy Giga. Στο TikTok. Σύντομα θα αρχίσουν τα TikTok μας, να το ξέρετε. Οπότε stay tuned, θα πετάει και από μια τέτοια. Όποτε έχει έτσι καλλιτεχνική ίστρο και έμπνευση θα βοηθάει. Μιλώντας για διακόσμηση, Jimmy, θες να πας στα επόμενα 3? Αμέ, με μεγάλη μου χαρά. Λοιπόν, περάσαμε, είπαμε τώρα φωτογραφίες, αφίσες, το φως, πολύ σημαντικό. Εκεί να πω ότι ωραίο να διαλέξετε και ένα δωμάτιο φωτεινό. Έτσι να βάλετε και μια κουρτινούλα, να έχετε και ένα φυσικό φως αν θέλετε, να βλέπετε και έξω τον κόσμο που περνάει, να φτιάξετε δικά σας πραγματάκια, να ζωγραφίσετε κλπ. Και να τα βάλετε, να έχετε ένα δικό σας τόνο στο σπίτι. Και πάμε τώρα στα υπόλοιπα 4 που λέμε να βάλουμε μια πρασινίλα, ένα φυτό, κάτι ζωντανό μέσα στο χώρο που να δίνει και ένα feng shui, ρε παιδί μου. Θυμάστε παλιά που πόσο της μόδας ήταν το feng shui, έτσι. Ναι. Βεβαίως. Ακόμα πιστεύω. Πού πας... ναι, είσαι αυτής της σχολής. Παίζει πολύ πάντως γενικά. Παίζει ακόμα. Ίσως ξέρεις τι, μπορεί να μην το λέμε ακριβώς τώρα με feng shui, ναι. αλλά τα αισθέτικα έτσι που λέμε. Ναι.
Τώρα Ναι. το Α, ναι, το aesthetic που λέμε και στα βεβαίως. Instagram, εμείς οι νεολαίοι. Είπαμε φυτά και γιατί, όπως είναι φυσικό, θα δώσουν λίγο ζωή, ρε παιδί μου. Αν θυμάστε να τα ποτίσετε φυσικά. Βελτιώνει την ποιότητα του αέρα, πολύ σωστά. Και αν δεν είστε από αυτούς που πάνε και ποτίζουν φυτά, ξέρω εγώ, υπάρχουν και φυτά που δεν χρειάζονται τώρα να είσαι με το ποτιστήριο από πάνω, πηχτή κάκτη. Έτσι. Ή ακόμα μπορεί να βάλεις και ψεύτικα φυτάκια. Υπάρχουν πάρα πολύ ωραία φυτά που δεν τα καταλαβαίνεις άμα είναι αληθινά ή ψεύτικα, έτσι. Πραγματικά είναι πολύ αληθοφανή. Μπορώ να πω έτσι μια μικρή προσωπική ιστορία από ένα φίλο που λες για αυτά τα χαμηλή. Ο Μητσάκος που λέτε, για να μην τον... Ναι, μεγάλο ταλέντο. Χρυσό παιδί, αλλά αυτός γεννήθηκε, το μεγάλο ταλέντο είναι να ξεχνάει. Να ξεχνάει απλά πράγματα, στα οποία περνάει διπλά κάθε μέρα. Που λέτε λοιπόν, τον έφερε η μάνα του εκεί μια πρασινάδα, του λέει να το βάλεις αυτό το σπίτι να πούμε, λέει είναι σαν αυτά στα περιοδικά, αυτά τα πεθαμένα, λέει τα κρύα. Τέλος πάντων του φορτώνει εκεί κάτι πρασινάδες, μου λέει δεν τις γουστάρω, δεν τις ποτίζω. Ρε ρίξ το κύριε, δεν μ' αρέσει, δεν το ποτίζω. Καλά. Τα θέλετε πού να τα βάλουμε, εμείς όχι. Και εγώ εντωμεταξύ είχα ένα μικρό, ένα παχύφυτο, δεν ξέρω, το είχα δίπλα στο γραφείο. Ήταν από αυτά, ξέρεις, τα τύπου έμεσο φως και τα λοιπά. Ναι, είχα και έμεσο φως, το έλεγα. Λέω, μπορεί να μην έχει άμεσο φως και αυτά, γι' αυτό. Εν τέλει δεν τα πότιζε, τα έβγαλε και στον μπαλκό να τα πεθάνει καλοκαιριάτικα, μία και καλή. Ναι, όντας να τον βοηθήσουμε να ξεκινήσει από κάπου, να κάνει κάτι για αυτό την αρχή, μέση και τέλος που έχει... Αν ήταν Αλτσχάιμερ θα μπορεί και να υπήρχε ελπίδα. Με το συγκεκριμένο δεν υπάρχει όπως. Παιδιά για το Θεό. Τον πήραμε 2 κακτάκια. Τα οποία τα έβγαλε το Βρασίδα και τον Πελοπίδα. Κατάφερε και ξέρανε τους κάκτους. Δηλαδή για το Θεό. Τον έναν τον πέθανε γιατί τον χτυπούσε το κλιματιστικό 15 ώρες το 24ωρο. Οπότε τόσο τυλάκλα αυτό το καημένο, την καημένη την πρασινάδα. Και την άλλη την έβγαλε στον ήλιο. Αυτός και καλά έλεγε τώρα ότι ήταν κάκτος κάπου, λέει, μια ποικιλία, κάτι από Αμερική, από Αριζόνα. Καλά, θα ήταν έξω από την Πάτρα κάπου από κάνα χωριό εκεί πέρα, αλλά τέλος πάντων δεν έχει και σημασία. Ναι. Αλλά δηλαδή πώς ξέρεις κάκτο? Δηλαδή του πήραμε έναν, τον είπαμε. Αυτό. Να που μπορείς. Τον είπαμε δηλαδή μην το βάζεις απέναντι στο κλιματιστικό. Φέραμε το Βρασίδα νούμερο 2, Βολ 2, για να αντικαταστήσουμε αυτόν που τον έστειλε από ψήξη. Και για το Θεό εκείνον τον έβαλε σε άλλο σημείο. Το χειμώνα μια χαρά τον είχε και πάνω στο καλοριφέρο κάκτος, πρέπει να την καταέβρισκε. Ναι, αλλά σε κάποια φάση αναρωτηθήκαμε, ρε, εκείνον που τον είχε στο μπαλκόνι τι ήτανε? Α, λέει, τον πήγα λέει σπίτι. Καρπενισιώτης αυτός. Και πού ήταν? Τον έβαλα εκεί στο μπαλκόνι. Και άμα αν τον ξέχασα έξω, πρέπει λέει, να είναι κάτω από το χιόνι, θαμμένος. Ναι. Οπότε, έναν τον ψόφισε με το air condition, έναν τον πέθανε το χιόνι, ο άλλος δεν ξέρω τι έγινε, τύχη το αγνοείται. Θα κάνω follow-up στο επόμενο podcast. Αυτό πήγα να πω. Μπράβο, στο μου το πήρες. Όμως σταματήσατε να κάνετε προσπάθειες να του δίνετε φυτάκια, κακτάκια. Το μόνο που θέλει να το δώσει αυτό είναι καμιά μπάτσα, έτσι όπως πάει η κατάσταση. Οπότε ούτε, λέω, δηλαδή αυτός είναι ικανός να ξέραν και τα ψεύτικα. Το καταφέρει, είναι ταλέντο. Ναι, ακριβώς. Εγώ, παιδιά, όσοι δεν το έχετε με τα φυτά, συμβουλή. Ναι, μην παίρνετε. Αφήστε το. Αφήστε το. Και εγώ, ας πούμε, λυπηθείτε το. Ναι, βεβαιώνω. Το αφήνω, ναι. Οπότε, επειδή πλατείασα πολύ, ναι, να σου κάνω πάσα στο επόμενο. Το 5. Έχει και μια συνάφεια έτσι με το bonus, με το +1. Θα καταλάβετε στο τέλος. Πάμε. Οδηγούμαστε και προς το +1, αλλά το νούμερο 5 λοιπόν, από αυτά που πρέπει να έχετε έτσι να κάνετε λίγο το σπίτι σας πιο όμορφο, να προσθέσετε πολύχρωμα μαξιλάρια στους καναπέδες και τα κρεβάτια. Γενικά να προσθέσετε μαξιλάρια, ριχτάρια, κάτι που να σκεπάζει ενδεχομένως έναν πολύ κακό καναπέ. Γιατί συνήθως το βάζουμε, γιατί ένα ριχτάρι το βάζουμε σε ένα καναπέ που είναι πολύ, πολύ κακό. Ίσως τον έχουμε βρει και στα σκουπίδια κλπ.
Είναι εκείνος ο καναπές, εκείνη το μπέζ του ιατρείου και την απόχρωση την εξαιρετική Ναι. για να τη σκεπάσεις με κάτι. Ανεύκολα. Ναι. Απλά και αυτό ξεγελάει, γιατί εγώ το είχα στο Βόλο αυτό, είχα καναπέδες που... Κάνω παρένθεση τώρα, μου επιτρέπετε. Θα σταματήσω λίγα. Κάνε. Είχα παλιούς, ρε παιδί μου, τους είχα βρει από τον προηγούμενο νοικάρι και δεν τους άλλαξα, τους κράτησα και ο ένας ήταν κυριολεκτικά στα τελευταία του. Οπότε τι είχα κάνει, είχα πάρει ωραία ριχτάρια, μαξιλάρια που μπορείτε να φανταστείτε. Όμως, όποιος καψερώσοταν να κάτσει, παιδιά, μα το Θεό δεν μπορούσες. Καθόσουν σε ξύλα, τι να σου πω. Αλλά το είχα φτιάξει τόσο ωραία στο χώρο. Τόσο έδινε τόσο ναι, εγώ δεν καθόμουν ποτέ. Aesthetic. Ακριβώς. Δεν σου πήγαινε η καρδιά να το πετάξεις. Ναι, απλά το είχα φτιάξει. Εγώ ήξερα, εγώ καθόμουν πάντα στον άλλο. Γιατί εγώ ήξερα. Άμα δεν χώνευε κάποιον, εκεί θα κάτσεις για να φεύγουν. Άκου την αυτή είναι, παιδιά, ακούσατε τώρα. Αυτή είναι συγκάτοικος. Εγώ κάθομαι και έβαζα τους άλλους να κάνουν. Αυτή είναι ένα την παρτία συγκάτοικο. Κάτσε να που μας πει να κάτσουμε στον καναπέ που έφερε, δεν καθόμαστε. Δεν θα έρθει στην εκπομπή ο Τάσος. Δεν θα έρθει στην εκπομπή ο Τάσος. Θα τα ακούσουμε. Θα ξέρουμε από πρώτο χέρι. Λοιπόν, εκτός από τα μαξιλάρια και τα ριχτάρια και να τα βάλετε κάτω να απλώσετε και κουβέρτες κλπ. Για να έχετε και άνεση και φυσικά, γιατί άμα πέσει κάτι και λερώσει ένα καναπέ που δεν έχει ριχτάρι ή κάλυμα, θα το λερώσει. Ναι, θα το λερώσει και δεν θα μπορείτε να το σκουπίσετε συνήθως. Βάζετε ένα ριχτάρι και γλιτώνετε από αυτό. Χαλιά. Μετά τα ριχτάρια, φυσικό, πρέπει να έχετε και ένα ωραίο χαλάκι στο καθιστικό, στο κοινοδωμάτιο. Κάπου να βάλετε, βρε παιδί μου, να μην πατάτε στο μοσαϊκό ή στο πλακάκι χειμώνα και κρυώνουν τα ποδαράκια σας. Σκεφτείτε δηλαδή να έχουν χαλιά με μοτιβά, με χρώματα. Οτιδήποτε, τέλος πάντων, οτιδήποτε είναι του στυλ σας, βάλτε το. Το Φλοκάτες. Μπορώ να κάνω, συγγνώμη, μια μικρή παρένθεση. Δεν χρειάζεται να ρωτάς καν. Τα μισώ με πάθος τα χαλιά, τα μισώ δηλαδή, τα συχαίνομαι. Η καθαριότητά τους είναι λίγο... Ναι, εγώ αν μπορούσα να χουχουλιάζω σε χαλιά, να με τυλίγουνε σαν πτώμα εκεί θα χειμώνα, κάπως και έτσι. εμένα. Στην προηγούμενη ζωή σας μπορεί να είστε γατιά. Είμαι συνέχεια στο χαλί, δεν καταλαβαίνεις, το χειμώνα. Δεν κάθομαι ούτε σε τραπέζια, τραπέζι μάλλον όχι, σε καρέκλες. Αλήθεια, σε τραπέζια κάθεσαι. Τώρα τελευταία το αποφεύγω. Ούτε κρεβάτι, τίποτα. Μόνο φλοκάτι κάτω εκεί που κυλιέμαι, διαβάζω. Ναι, δεν μπορώ. Τρελαίνομαι. Ναι, ειδικά η φλοκάτι είναι... Είναι απόλαυση. Είναι απόλαυση. Εντάξει, δεν είμαι μόνο εγώ. Όχι, εννοείται. Είναι πολλοί αυτοί που το έχουν. Μετά, ο Αλέξανδρος το έχει με το Do It Yourself. Do It Yourself Project. Αναπαλαιώστε παλιά έπιπλα με μια στρώση χρώματος. Φτιάχτε σουβέρ, κυροπήγια. Εγώ να πω ότι σε ένα από τα σπίτια που έμενα, τέλος πάντων, είχα κάνει αυτό ακριβώς. Είχα πάρει παλέτες. Νομίζω όλοι το έχουμε σκεφτεί αυτό το concept. Το concept με την παλέτα. Το κάνουμε τραπέζι, το κάνουμε καναπεδάκι, οτιδήποτε. Εντάξει, δεν είναι βολικό. Στη φάση του φοιτητή είναι μια χαρά. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και να περάσεις μια χαρά για να κάνεις, να φαινάξεις τους φίλους σου, να κάνεις όλα αυτά που σκέφτεσαι να κάνεις όταν είσαι φοιτητής. Μετά, εντάξει, κάποια στιγμή θα θέλεις να πας σε κάτι καλύτερο, σε ένα πιο ωραίο τραπεζάκι, σε μια πιο ωραία τραπεζαρία. Έτσι κι αλλιώς. Τώρα, αυτή είναι πολύ ωραία ιδέα που είπες με τα παλιά έπιπλα. Μπορείτε να βρείτε, ας πούμε, και τώρα εδώ που μένω, που έχω μετακομίσει, μεγάλος τώρα, έτσι, με οικογένεια κλπ. Βρήκαμε πολύ ωραία έπιπλα, παλιοπολία, ρε παιδί μου. Ειδικά κάτι παλιές κονσόλες και τέτοια, τα οποία, παιδιά, αν πραγματικά γουστάρετε, τα τρίψετε, περάσετε και ένα χρώμα κοιμωλίας. Δεν ξέρω αν το ξέρετε το χρώμα κοιμωλίας. Είναι ένα χρώμα που πιάνει παντού πάνω, ρε παιδί μου. Και ενδείκνυται πάρα πολύ ωραίο το χρώμα κοιμωλίας, αν και ακριβό, ενδείκνυται πάρα πολύ για τέτοιες ανεπαλαιώσεις, για να φαίνεται πιο όμορφο το... Έχει και ωραία υφή και αφήνει και αυτό του vintage. Μπράβο. Ναι. Αυτό που είναι για ανεπαλαιώσεις είναι ιδανικό. Δηλαδή, πραγματικά θα δείτε έπιπλα που αν πηγαίνετε να το αγοράσετε σε αυτό το στυλ και λοιπά, θα δίνετε πάνω από 1.000 ευρώ, ξέρω εγώ. Ενώ αυτό μπορεί να έχετε βρει μια κονσόλα 100 ευρώ από ένα παλαιοπωλείο, να το βάψετε και να είναι μετά, να σου πω, πανέμορφο. Δηλαδή, το έχω κάνει κι εγώ και έχω στελαθεί. Good to know. Ναι. Πραγματικά, καλά.
αν βρείτε μια ματιά έξω στα σκουπίδια, πάρα πολύ πετάνε πράγματα παλιά. Εγώ να σας πω μια ιστορία, είχα μια αφίσα από έναν, πώς το λένε, το Syd Barrett, που είναι ένας από τους στα ιδρυτικά μέλη των Pink Floyd. Και μου είχε κολλήσει ιδέα, τώρα μιλάμε για πολύ καιρό πριν, μου είχε κολλήσει ιδέα να τα βάλω σε αυτούς τους παλιούς, τα χρυσά κάδρα. Okay. Τα θυμάστε αυτά που είχαν βάλει συνήθως, έχουν μια ζωγραφιά με ένα σπίτι στο λιβάδι που είχαν παλιά. Ναι. Ήθελα να το βάλω, ήθελα να κάνω αυτή την αντίθεση του μοντέρνου με το παλιό, ρε παιδί μου. Και έψαχνα στο μοναστηράκι να μου λένε κάτι τρελές τιμές. Ξέρω εγώ δεν ήθελα το μέσα, ήθελα μόνο το απ' έξω. Μόνο το κάδρο, τέλος πάντων. Να μου λένε κάτι τρελές τιμές. Είτε πήγαινα στο μοναστηράκι, είτε πήγαινα σε κάπου που φτιάχνανε κορνίζες για να τα φτιάξω. Και είναι, ρε παιδί μου, αν σε θέλει η μοίρα σου. Δηλαδή, φανταστείτε τώρα, έψαχνα πόσο καιρό δεν έβρισκα με τίποτα να βρω αυτό που θέλω. Και ξαφνικά ήμουν ένα βράδυ με τη μηχανή, γυρίζω από τη δουλειά και βλέπω σε ένα κάδο παρατημένο δίπλα. Ακριβώς αυτό που ήθελα. Αλλά όχι ακριβώς αυτό που ήθελα, ήταν λίγο πιο ορθογώνιο σε σχέση με αυτό που ήθελα. Καταφέρνω, το βάζω, φανταστείτε τώρα, δεν είχε και τίποτα, το βάζω σαν διαγωνίο, σαν όπλο πάνω στη μηχανή και το πήγα σπίτι. Το βάζω πάνω, το φορέσω πάνω στην αφίσα που είχα, δεν έκανα ακριβώς. Λέω δεν πειράζει, δεν είναι αυτό που θέλω. Και παιδιά, είναι αυτό που σας λέω. Πάω να το πετάξω ξανά στον κάδο, απ' έξω από το σπίτι μου, και κάποιος είχε πετάξει ένα κάδρο ακριβώς αυτό που θέλω. Όχι ρε φίλια, και το έχω ακόμα, ακριβώς αυτό το μέγεθος που θέλω. Δηλαδή, λέω, δεν υπάρχει περίπτωση, δεν έβρισκα με τίποτα τόσο καιρό και μέσα σε ένα βράδυ βρήκα 2 ρε φίλε. Δεν υπήρχε αυτό το πράγμα. Τιμή χώμα, Ναι, τζάμπα πράγμα, κυριολεκτικά. Ναι, αλλά τα καλύτερα είναι από αυτό. Δηλαδή να βρείτε ανακυκλώσιμα πράγματα που μπορείτε εσείς να τα χρησιμοποιήσετε. Αυτό που λένε τα σκουπίδια ενός είναι ο θησαυρός ενός άλλου. Δηλαδή μπορείτε να βρείτε πολύ ωραία πράγματα. Έτσι. Ας πούμε, άμα η γυναίκα σας ή η κοπέλα σας κάνει ξεκαθάριση την τουλάπα της, έχετε διακοσμήσει ολόκληρο σπίτι με αυτά που έχει για να απομακρύνει. Ήρεμα το λέω. Ναι, άνετα και ο άντρας, άμα ανοίξει αποθήκες. Ναι, γιατί ειδικά το trend αυτή την εποχή που είναι ο ψυχολόγος μου λέγεται προσθήκη στο καλάθι. Έχεις να βρεις πράγμα. Σωστός. Πες λίγο το 8, Άλεξ. Λοιπόν, το 8 εμένα μου είναι κάπως... Τώρα φάω το δούλημα για την καζούρα του κερατά, αλλά τέλος πάντων. Anyway, κουρτίνες για μένα μετράνε. Γιατί μπαίνεις σε ένα σπίτι, ωραία, το οποίο συνήθως για κάποιο λόγο τα περισσότερα, ειδικά τα φοιτητικά, έχουν κουρτίνες. Και είναι κάτι άχαρες, δηλαδή τύπου τι να πω, δηλαδή βαριώσουνα και απλά βρήκες μία μπροστά σου, λες για κουρτίνα κάνει, την πήρες και πήγες και την έβαλες. Ναι. Οπότε θα έλεγα αντικαταστήστε αυτές τις άχαρες κουρτινούλες, τις οποίες μπορείτε να τις αξιοποιήσετε για να τις κάνετε κάτι άλλο. Οπότε αυτό το do-it-yourself art κομμάτι, κρατήστε τες, ίσως όλο και κάτι μπορείς να βρεις να κάνεις, γιατί είναι ένα ωραίο μεγάλο κομμάτι ύφασμα. Βάλτε αυτές που έχουν σχέδιο κάποιο χρώμα που αγαπάτε. Εγώ προσωπικά είχα στο σαλόνι μου, τουλάχιστον στο δικό μου φοιτητικό σπίτι, επειδή η βεράντα την έβλεπε από το πρωί, την ανατολή του ηλίου την έβλεπε full, οπότε είχε το φως, δηλαδή οριακά έπρεπε να κλείσει παντζούρι με την προηγούμενη κουρτίνα για να έχει σκιά ο χώρος, να μην γίνεται. Οπότε και είχα βάλει και ωραίες κυπαρισί πολύ έτσι χοντρές, γιατί μου άρεσε έτσι που άφηνε μόνο σαν, πώς να πω, σαν να πούμε στο περίγραμμα από τις κουρτίνες που φαινόταν λίγο το φως και έκανε και άφηνε αυτό το χρώμα έτσι στο χώρο. Και στο δωμάτιο μου είχα έτσι μια ωραία, έτσι, σε ένα γαλάζιο, έτσι, ένα πιο ανοιχτό μπλε, το οποίο από εκείνη τη μεριά έβλεπε δύσιο ήλιος, οπότε είχε το χρώμα και άφηνε έτσι και σε μια μπλε, σε ένα τόνο μπλε. Τώρα βγούμε σαν το Σπύρο Σούλη. Δυνατό. Τώρα, όποιος θέλει κουρτίνες για μια πιο ανάλαφρα και βάρια, υπάρχουν και διάφανες ή έτσι τύπου πολύ λεπτά υφάσματα. Αυτά βέβαια θα πρότεινε ίσως σε κάποιο δωμάτιο το οποίο δεν σας είναι τόσο... Ναι, δεν έχει τόσο έντονη έκθεση στο φως. Εξαρτάται βέβαια από το πόσο φως σας ενοχλεί ή όχι και πού θα το βάλετε. Οπότε παίξτε ανάλογα. Κάτι πιο πυκνό εκεί που είναι πολύ έντονο και το θέλετε πιο σκέρο, κάτι πιο light και ανάλαφρο αν το θέλετε λίγο πιο... Εξαρτάται, μπορεί να θες ένα δωμάτιο να έχει πιο σκούρα κουρτίνα, να μην μπαίνει το φως να το μπλοκάρει. Ναι, κάποιοι επίσης θέλουν πιο σκούρους χώρους, άλλοι πιο φωτεινούς.
Ναι. Οπότε, δοκιμάστε, δείτε και ανάλογα. Γενικά είναι, εντάξει, μια λογική και μια πρακτική, ρε παιδί μου, όταν φτιάχνεις ένα σπίτι, είναι να έχεις άσπρους τοίχους και να παίζεις με χρώματα κλπ. Ναι. Και μέσω των αντικειμένων, έτσι. Να σου πω κάτι. Αν εξαιρέσουμε τα ταβάνια, πραγματικά στο σπίτι μου πιστεύω ότι δεν μπορώ να βρω έναν άσπρο τοίχο. Αλήθεια. Ναι. Είναι τόσο αδιάφορο χρώμα για μένα. Δηλαδή, οτιδήποτε εκτός από άσπρο. Δεν ξέρω, οποιαδήποτε έτσι κάτι το οποίο να έχει λίγο τόνο από χρώμα μέσα. Τα κοιτούσα παλιά μπορείς δηλαδή. Να παίξεις μπέζ αυτά, εσύ τώρα όμως γι' αυτό σου λέω τι εννοείς χρώμα. Όχι χρώμα κάτι έντονο, υπάρχουν ας πούμε αυτό το... Είναι αυτά τα λίγο τα off-white. Όχι, κάτι τέτοιο σε off-white. Δηλαδή, σε χρώμα αποφύγετε ας πούμε το άσπρο. Απλά μην βάψετε κανένα ταβάνι, όπως ένα φιντάνι ένας γνωστός μου που το έκανε μαύρο και ήταν λες και κοιμόσουν σε φέρετρο. Το κοιτούσες και πραγματικά ένιωθες ότι το ταβάνι είναι 10 πόντους από το κεφάλι σου. Και είχες 2 μέτρα. Και βάλε. Ναι. Το ταβάνι είναι λευκό. Ναι, είδε κάποια ηλίθια φωτογραφία σε ένα περιοδικό με τη διαφορά ότι δεν πρόσεξε ότι εκείνοι βάψαν και τους τοίχους, αλλά ήταν σε ένα διάδρομο με σκάλες, γιατί ήθελαν να κάνουν. Ήταν μια καλλιτεχνική άποψη. Και ήταν φωτογράφηση περιοδικού, δεν ήταν σπίτι. Κάνε μαύρα. Ναι. Πρέπει να ήταν σαν την είσοδο στον Άρη, δεν ξέρω εγώ. Είχε κόνσεπτ. Ναι, κάτι τέτοιο πρέπει να ήταν. Είσαι κανένα υπόγειο έτσι σε thriller. Κάτι τέτοιο θα μου παρέπεμπε εμένα. Ωραία, και αφού μιλήσαμε και λίγο για τα χρώματα, για το βάψιμο του σπιτιού σας, πάμε στο 9 που είναι προσωπικά αντικείμενα. Έτσι, είπαμε στην αρχή φωτογραφίες που έχουν να δώσουν ένα προσωπικό τόνο. Εντάξει, αλλά δεν μπορείτε να μην έχετε βάλει μέσα, ας πούμε, το κλασικό μαγνητάκι από ένα ταξίδι στη Σκωτία ή ένα ταξίδι στη Ρώμη. Χειροποίητα δώρα. Ναι, φωτογραφιούλες. Κάτι που έχετε πάρει από κάποιο ταξίδι. Δηλαδή, αυτό δεν το είπα εγώ. Πάντα σε ένα ταξίδι παίρνω ένα μαγνήτη από την χώρα που πήγα. Μ' αρέσει. Ναι, βεβαίως. Να το έχω στο ψυγιάκι μου. Έναν ιδιαίτερο. Πάντα ψάχνω ένα ιδιαίτερο μαγνήτη. Μπρελοκάκια. Ναι, κάτι τέτοιο χαζούλικο, γλυκούλικο κλπ. Και άλλη μια ωραία ιδέα που θα μπορείτε να κάνετε, να βάλετε ένα μπολάκι. Πώς άλλοι έχουν ένα μπολάκι στην είσοδο και βάζουν τα κλειδιά τους. Εσείς βάλετε ένα μπολάκι, ένα δίσκο και να βάλετε πιο μικρά πραγματάκια. Δαχτυλίθρες, τέτοια πράγματα. Αυτά τα σοκολατάκια που είναι έτσι ατομικά τυλιγμένα είναι επίσης πολύ ωραίο περιεχόμενο, και τα μπολάκια ειδικά που είναι κοντά σε καναπέδες, εκεί που είναι και η τηλεόραση. Ναι, τώρα δαχτυλίθρες είναι κρίμα. Ναι. Θες ένα να έρθει αντιμέτωπος τώρα, είναι πραγματικά, είναι σαν το κουτί με τα αυτά, με τα ραφτικά. Και φαντάζομαι να λέω, τα μπισκόντα. Βράδυ, να σε βράδυ τώρα μέσα να έχεις ξυπνήσει μόλις, να μην βλέπεις μπροστά σου και αντί για Φεραίρο να πιάσεις δαχτυλίθρα να φας. Τελείωσες. Είσαι και τελειωμένος. Λοιπόν, και τελειώνει με τη δεκάδα για να πάμε στο μπόνους. Μαυροπίνακας ή πίνακας φελού. Εγώ θα σου πω. Ωραίο αυτό. Αυτό είναι ωραίο, μου αρέσει και εμένα. Θα σας πω κάτι που είδα τώρα πολύ πρόσφατα και μου άρεσε πάρα πολύ. Μπορεί να κάνεις ένα ολόκληρο τοίχο μαυροπίνακα. Έχει δικό χρώμα, ρε παιδί μου. Και ήταν πολύ γαμάτη ιδέα, γιατί είχες ένα τοίχο ολόκληρο μαυροπίνακα με ειδικό χρώμα, βαμμένο, και μπορείς με γεμολία να παίξεις άνετα και να βάφεις και να ζωγραφίζεις και να κάνεις και να ράνεις. Πάρα πολύ καλό. Ναι, πάρα πολύ μ' άρεσε. Θα ήταν πολύ βολικό για τους ξεχασιάριδες. Ναι. Αυτό θα μόλις έλεγα. τελειώνεις κάτι, περνάς με το σφουγγαράκι και το σβήνεις. Είναι πολύ βολικό. Εγώ είχα τέτοιο πράγμα. Μικρό και παίρνα είτε λίστες σούπερ μάρκετ, είτε έτσι πραγματάκια για την καθημερινότητα. Τα έγραφα κάθε μέρα και με βόλευαν πάρα πολύ. Σε μένα λειτουργήσε. Πού πας χωρίς μαυροπίνακα το 2023, δεν πας πουθενά. Καλά. Κοιτάς σημειώσεις του κινητό σου. Καλά, εντάξει, είναι ρηχός, συγγνώμη. Όχι, να σου πω κάτι. Εννοείται και αυτό, αλλά και αυτό πίστεψε εγώ πώς φεύγεις από το σπίτι. Πιο εύκολα θα πέσει το μάτι σου εκεί και θα σου μείνει παρά να σκεφτείς. Δεν ξέρω, βαίνω σαν άνθρωπο. Δηλαδή, εμένα πιο εύκολα πήγαινε εκεί το μυαλό μου. Θα ήταν απλά να άφηνα ένα cringe αστείο για να διαβάσουν οι συγκατοικοί μου. Αυτό θα συμπλήρωνα τώρα. Ή αν συγκατοικούσα με το καλύτερο μισό, θα άφηνα απλά κάποιο, δεν ξέρω, έτσι, κάποια μπιχτή, κάποιο υπονοούμενο. Γενικώς είναι χώρος για δημιουργία. Τώρα, αν αυτή θα επιτυχήσει ή όχι, αυτό το αφήνουμε σε εσάς. Μπράβο, πάση ίσως, συμφωνώ.
Πάντως εγώ το συμφωνώ, για συγκάτοικους δεν υπάρχει, είναι ό,τι καλύτερο να έχεις ένα μαύρο πίνακα κάτι, γιατί ξέρεις, αφήνεις ένα σημείωμα για τον άλλον, ξέχασα τα πιάτα, συγχώρησέ με, άφησα το φαγητό στο ψυγείο, κάτι τέτοιο ρε παιδί μου πρέπει να Δεν υπάρχει, έβαλα έτσι. το φαγητό στο ψυγείο, χειρότερο. Ναι, δεν έβαλα. Δεν καθάρισα την τουαλέτα που ήταν η σειρά μου σήμερα. Δεν έχει ζεστό νερό γιατί το χρησιμοποίησα όλο. Μπράβο. Και την επόμενη φορά που θα το κάνει θα το αφήσει απλά με αίμα γραμμένο στο μαύρο πίνακα για τον επόμενο. Ναι. Και με αυτά τα... Πες το. Χωρίς μπιφ, έτσι. Ήρεμα. Θα έλεγα ότι είναι το καλύτερο νομίζω από όλες τις ιδέες που είπαμε. Όσον αφορά και τη συγκατοίκηση. Φτάσαμε στο 10ο για να πούμε την καλύτερη ιδέα. Προς συγκατοίκους πάντως και κοπέλες νομίζω ότι πρέπει να πούμε ή αντίστοιχα αν κάνουν οι κοπέλες προς τα αγόρια για την προσπάθεια. Κοιτάξτε, αν είναι cringe, εντάξει, δηλαδή μην καταπατάτε ένα αστέρι που γεννιέται, δώστε του λίγο χώρο και χρόνο. Κάντε ένα χαχά και μετά μπείτε από μέσα σας έλεος. Λοιπόν, και με αυτά τις πολύτιμες βοήθειες θέλω να πάμε να κάνω μια γέφυρα να αφήσω τον Άλεξ να το πει το bonus. Να φτάσουμε στο μαγικό bonus, Ναι. Λοιπόν. Εσύ το ξεκίνησες, εσύ θα τελειώσεις. Ναι. Καταρχάς, μπράβο σας, φτάσατε μέχρι εδώ. Φτάσατε μέχρι είναι το πολυπόθητο +1 λοιπόν. Ναι. Το +1 ενέχει κινδύνους, ισχύουν όροι και προϋποθέσεις, οπότε θέλω να με παρακολουθήσετε πολύ προσεκτικά. Τσιτώστε αυτάκια, σηκώστε λίγο ένταση στα ακουστικά σας. Λοιπόν, τα σεμεδάκια της μάνας μας. Αλλά αξιοποιήστε τα είτε με την κλασική χρήση. Πιστεύω ότι έχουν φτιάξει και σεμεδάκια σε λωρίδα για να χωράει και στη τηλεόραση flat. Είτε κάντε τα κάποιο είδους artwork, δηλαδή κόψτε τα, κάντε σε αυτά τα do it yourself που λέγαμε. Ωστόσο, claim, δεν φέρουμε καμία ευθύνη για πιθανές επιπτώσεις σωματικής σας ακεραιότητα αν ανακαλύψει τι έγιναν. Κλείνω παρένθεση. Νομίζω ότι κλείνοντας θα μπορούσα να πω το εξής, ότι το κλειδί για να κάνουμε ένα χώρο να αντικατοπτρίζει, να είναι οικείος, πρέπει να αντικατοπτρίζει αυτό που είμαστε. Εμένα ας πούμε π.χ. ακόμα και το χαλάκι της πόρτας αν ήταν στη δική μου ευχέρεια είχα δει ένα πολύ ωραίο, χαίρομαι που σε βλέπω, κάνει 180 μοίρες στροφή και συνέχισε να περπατάς, κάτι τέτοιο. Ναι, πρέπει να παίξεις με το χαλάκι. Ναι, πρέπει να παίξεις με το χαλάκι. Κάτι. Ακόμα και αν το budget είναι χαμηλό, καμιά φορά κάποιες προσωπικές πινελιές μπορούν να κάνουν ένα φοιτητικό σπίτι και όχι μόνο, οποιοδήποτε σπίτι, ζεστό και φιλόξενο. Επίσης, υπάρχουν ωραίες ιδέες στο TikTok, στο Instagram, δηλαδή αν ψάξετε έτσι κάνα hashtag do it yourself ή home decoration, κάτι τέτοιο. Δηλαδή, χαζέψτε λίγο, βάλτε και τη δική σας πινελιά και σκεφτείτε αυτό πώς θα μπορούσε να βγει. Άλεξ, ξέρεις τι παθαίνω? Φαντασία. Ξέρεις τι παθαίνω, Ιωάννα και Άλεξ? Όταν τις περισσότερες φορές βάζω αυτά τα βίντεο do it yourself και απλώς μετά έχω χορτάσει με το μάτι και δεν τα κάνω. Εννοείται. Ναι. Είναι όπως με... Ωραία να τα βλέπεις. Τα βίντεο στο YouTube. Ναι. Που έχουν, πες το, μοντέρνα τεχνολογία. Πες το, κόλλησε στο μυαλό μου τώρα. Το βλέπα μάλιστα χθες το βράδυ. Είχε ένα βίντεο πιο πολύ βεβαίως από Κίνα, Ιαπωνίες προς τα εκεί, που είχε κάτι gadget, δεν μπορείτε να καταλάβετε τώρα τι πράγματα είχε μέσα στο σπίτι. Είναι σαν τη ρομποτοσκούπα του Δημήτρη, η οποία σφουγγαρίζει κιόλας. Αυτό δεν πιάνει μία, εδώ πέρα είχε, τι έβαζε στα ρούχα σου όταν γύρναγε, τα κοσμήματά της, τα παπούτσια της. Δείχνει και κάτι κουλά, είχε βάλει μήλα στις παπουτσοθήκες, δεν ξέρω γιατί, τα οποία μετά τα έτρωγε. Όχι! Να τα καθαρίσει βέβαια. Η Ιωάννα πάντως, άμα τη στείλουμε να πάρει γκατζετάκι, άμα πάει ένα ταξίδι Ιαπωνία, Κίνα, κάπου προς τα εκεί, πιστεύω ότι θα γυρίσει με τη βαλίτσα και θα μου πει πού είναι τα σουβενίρ, σε ένα κοντέινερ έρχονται. Μα είχα αρρωστήσει. Δεν μπορείτε να καταλάβετε. Τέλος πάντων, τώρα θα μιλάω για πάντα, σταματάω. Αλλά ήταν πολύ ωραίο. Ακριβώς. Καταρχάς, ελπίζω να έφτασε σώα και βλαβή μέχρι το σπίτι σου, γιατί τελειώσαμε το σημερινό podcast. Αυτό ήταν. Δεν το πιστεύω. Με 10. Μαγικό. Πώς πέρασε? Ιδέες. 10 ιδέες για να διακοσμήσετε το φοιτητικό σας σπίτι. Και όχι μόνο, γιατί πολλές ιδέες τέλος πάντων μπορεί να τις κάνετε και αν δεν είναι. Πάνε παντού, ρε παιδί μου, εντάξει. Ό,τι σπίτι και να είναι.
Η καλύτερη ιδέα πάντως για συγκάτοικο είναι το 10, παιδιά, ο μαυροπίνακας. Εγώ θα πω κάτι που δεν ανέφερα. Και το 4 είναι καλή ιδέα με τα φυτά. Αλλά είμαι σίγουρος ότι πολλοί συγκάτοικοι δεν θα το εκτιμήσουν, γιατί θα πούνε, ξέρεις, πάω μια εβδομάδα στο χωριό μου, θα πει ο ένας φοιτητής, μπορείς να μου προσέχεις το φυτό. Και εκεί να μπορεί με τα ψεύτικα. Αν κάνετε το 4 με τα φυτά, καλό είναι να έχετε κάνει πρώτα το 10 με το μαυροπίνακα. Με μια σημείωση. Βούρλο, μην ξεχνάς τα φυτά. Ιστερόγραφο, ήρεμα το γράφω. Μην ξεχνάτε να μας στέλνετε ιστορίες και λοιπά, που θα έρθουν και αυτές σύντομα στο podcast. Αν είδατε το ποστάκι πάντως τη σειρά που ξεκινάμε, βάλε τσαγάκι να στα πω. Αν όχι, δείτε στο Instagram ή στη σελίδα στο Facebook. Θα κλάψετε. Ναι. Είναι real story, μας το έστειλε κάποιος από εσάς. Συνεχίστε, please. Είναι μαγικά. Και θα ξεκινήσουμε να τα ανεβάζουμε. Δεν μπορούμε όλα, αλλά όσα περισσότερα μπορούμε θα τα ανεβάζουμε. Αυτό είναι υπόσχεση. Μακάρι να φτάσουμε να τα κάνουμε καρουσέλ κάθε φορά. Μακάρι. Ναι, είμαστε σε καλό δρόμο, οπότε συνεχίστε. Ναι. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Μέχρι το επόμενο podcast. Να είστε καλά. Και Ευχαριστούμε πολύ. Μερσούμε πολύ. Ελπίζουμε να μην σας τα πρίξαμε. Να μας ξαναέρθετε. Θα σας ειδοποιήσουμε. Γεια σας. Bye. Bye.